Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί οι φράουλες που αγοράζετε από το μανάβικο είναι τεράστιες, ενώ αυτές που φυτεύετε στον κήπο σας βγαίνουν μικρές και άνοστες, ή ακόμα χειρότερα, γιατί τα φυτά σας φαίνονται να μαραίνονται μόλις ζεστάνει ο καιρός? Γεια σας φίλοι μου! Σήμερα θα μιλήσουμε για το απόλυτο μυστικό της Άνοιξης. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο εξαιρετικά σημαντικό βήμα που οι περισσότεροι ερασιτέχνες κυπουροί ξεχνούν να κάνουν. Και αυτό το λάθος τους κοστίζει ολόκληρη τη σοδιά. Πολλοί πιστεύουν ότι αρκεί απλώς να ρίξουν λίγο νερό και να περιμένουν. Όμως η αλήθεια είναι εντελώς διαφορετική. Αν νομίζετε ότι οι φράουλες μεγαλώνουν μόνες τους, ετοιμαστείτε να αναθεωρήσετε. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω την πιο κρίσιμη κίνηση που χρειάζονται οι φράουλες σας τώρα, αυτή ακριβώς τη στιγμή, για να σας δώσουν μια απίστευτα πλούσια συγκομιδή και τέλεια υγιή φρούτα. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί θα καταρρίψουμε έναν τεράστιο μύθο που καταστρέφει τα φυτά σας κάθε χρόνο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Για να καταλάβουμε τι ακριβώς χρειάζονται οι φράουλες μας σήμερα, πρέπει πρώτα να ταξιδέψουμε λίγο πίσω στον χρόνο. Η φράουλα είναι ένα φυτό με τεράστια αντοχή. Ιστορικά, αυτά τα φυτά επιβίωναν σε άγριες συνθήκες, κάτω από πυκνά δάση και σε ανοιχτά λιβάδια, αντιμετωπίζοντας βαρύς χειμώνες. Τον χειμώνα, το φυτό μπαίνει σε μια κατάσταση βαθιάς νάρκης, σταματάει να αναπτύσσεται και συγκεντρώνει όλη του την ενέργεια στη ρίζα και στο κεντρικό του τμήμα, το οποίο ονομάζουμε στέμμα. Όταν όμως έρχεται η άνοιξη, το φυτό ξυπνάει απότομα. Η θερμοκρασία του εδάφους ανεβαίνει και το φυτό λαχταράει ήλιο και θρεπτικά συστατικά. Όμως, βγαίνοντας από τον χειμώνα, η φράουλα είναι ευάλωτη. Είναι καλυμμένη με τα κατάλοιπα της περασμένης χρονιάς. Αν δεν επέμβουμε εμείς τη σωστή στιγμή, αυτή η φυσική μετάβαση από τον χειμώνα στην άνοιξη μπορεί να αποβεί μοιραία για την παραγωγή των φρούτων. Η άνοιξη είναι η εποχή που η φύση ξυπνάει. Το ίδιο ακριβώς κάνουν και οι αγαπημένες μας φράουλες. Όμως, αυτό το ξύπνημα δεν είναι απλώς μια αυτόματη διαδικασία που συμβαίνει από μόνη της. Φανταστείτε τον εαυτό σας να ξυπνάει μετά από έναν πολύ βαθύ ύπνο. Χρειάζεστε λίγο χρόνο, καθαρό αέρα και ίσως ένα καλό πρωινό για να πάρετε μπρος. Για τις φράουλες, ο κρύος χειμώνας ήταν αυτός ακριβώς ο μακρύς ύπνος. Τώρα, καθώς οι μέρες μεγαλώνουν και ο ήλιος γίνεται σταδιακά πιο ζεστός, το φυτό αρχίζει να στέλνει σήματα στις ρίζες του. Είναι η μαγική στιγμή που η ενέργεια μεταφέρεται από το παγωμένο έδαφος προς τα πάνω. Αν παρατηρήσετε προσεκτικά τον κήπο σας, θα δείτε μικρά ανοιχτοπράσινα φυλαράκια να ξεπετάγονται δειλά-δειλά από το κέντρο του φυτού. Αυτό το κεντρικό σημείο ονομάζεται στέμμα. Το στέμμα είναι κυριολεκτικά η καρδιά της φράουλας. Αν η καρδιά είναι υγιής, το φυτό θα μεγαλώσει σωστά. Πολλοί νομίζουν ότι το φυτό απλώς θα μεγαλώσει μόνο του χωρίς καμία βοήθεια. Αλλά εδώ ακριβώς κρύβεται η μεγαλύτερη παγίδα. Αν αφήσετε τη φράουλα εντελώς στην τύχη της αυτή την τόσο κρίσιμη περίοδο, θα χάσετε τουλάχιστον τη μισή σας σοδιά. Η σωστή φροντίδα τώρα καθορίζει πόσα ζουμερά φρούτα θα φάτε το καλοκαίρι. Γι' αυτό πρέπει να δράσετε άμεσα. Το πρώτο και πιο απαραίτητο βήμα είναι η απόλυτη καθαριότητα. Ναι, καλά ακούσατε. Οι φράουλες χρειάζονται ένα καλό ανοιξιάτικο καθάρισμα. Μετά το χειμώνα, γύρω από το φυτό θα δείτε πολλά ξερά, καφέ και μαραμένα φύλλα. Αυτά τα φύλλα δεν είναι απλώς άσχημα στο μάτι. Είναι μια ορολογιακή βόμβα για την υγεία του φυτού σας. Τα νεκρά φύλλα κρατούν υγρασία. Και η υπερβολική υγρασία κοντά στο έδαφος είναι το ιδανικό περιβάλλον για να αναπτυχθούν μύκητες. Ένας από τους χειρότερους εχθρούς της φράουλας είναι ο βοτρίτης, μια ασθένεια που σαπίζει τα λουλούδια και τα φρούτα πριν καν προλάβετε να τα δοκιμάσετε. Φανταστείτε το σαν να προσπαθείτε να αναπνεύσετε φορώντας ένα βρεγμένο, βρώμικο παλτό. Πρέπει να το βγάλετε αμέσως. Πρέπει να αφαιρέσετε προσεκτικά κάθε ξερό και άρρωστο φύλλο από τη βάση του φυτού. Αυτό επιτρέπει στον φρέσκο αέρα να κυκλοφορήσει ελεύθερα γύρω από το στέμμα. Επιπλέον, αφήνει το πολύτιμο φως του ήλιου να φτάσει στα νέα βλαστάρια που πασχίζουν να βγουν. Μην υποτιμάτε ποτέ τη δύναμη της καθαριότητας στον κήπο. Είναι ίσως το πιο φθηνό, αλλά και το πιο αποτελεσματικό φάρμακο. Τώρα ας δούμε πώς ακριβώς πρέπει να κάνετε αυτόν τον καθαρισμό.
Ένα πολύ συνηθισμένο λάθος που κάνουν οι περισσότεροι είναι να τραβούν τα ξερά φύλλα με τα χέρια τους. Σας παρακαλώ, μην το κάνετε ποτέ αυτό. Το ριζικό σύστημα της φράουλας είναι πολύ ρηχό και ευαίσθητο. Αν τραβήξετε δυνατά ένα γερό φύλλο κατά λάθος, μπορεί να ξεριζώσετε ολόκληρο το φυτό. Ή ακόμα χειρότερα, μπορεί να τραυματίσετε ανεπανόρθωτα το κεντρικό στέμμα. Αντί γι' αυτό, πάρτε ένα μικρό, καθαρό και κοφτερό ψαλίδι κλαδέματος. Φροντίστε να το έχετε απολυμάνει προηγουμένως με λίγο ινόπνευμα, για να μην μεταφέρετε ασθένειες από άλλα φυτά. Κόψτε τα νεκρά φύλλα όσο πιο κοντά στη βάση μπορείτε, χωρίς όμως να αγγίξετε το κέντρο του φυτού. Η διαδικασία αυτή θέλει υπομονή. Είναι σαν να κάνετε μια μικρή προσεκτική χειρουργική επέμβαση στο φυτό σας. Μετά από αυτό το κλάδεμα, οι φράουλες σας θα φαίνονται λίγο γυμνές. Μην ανησυχείτε καθόλου. Μέσα σε λίγες μόνο ημέρες, αυτή η φαινομενικά σκληρή μεταχείριση θα πυροδοτήσει μια απίστευτη έκρηξη νέας, ολόφρεσκης και πράσινης ανάπτυξης. Το φυτό θα σας ευγνωμονεί. Αφού καθαρίσετε τα φυτά σας, ήρθε η ώρα να ελέγξετε κάτι εξαιρετικά ζωτικό. Το βάθος φύτευσης. Τον χειμώνα, με τις δυνατές βροχές και τα χιόνια, το χώμα έχει την τάση να μετακινείται. Πολλές φορές, το χώμα σκεπάζει εντελώς το στέμμα της φράουλας. Αν θυμάστε, το στέμμα είναι η καρδιά του φυτού. Αν η καρδιά θαυτεί κάτω από τη λάσπη, το φυτό κυριολεκτικά θα πνιγεί και θα σαπίσει. Αντίθετα, μερικές φορές το χώμα ξεπλένεται και οι ρίζες μένουν εκτεθειμένες στον αέρα, πράγμα που τις ξηραίνει. Η άνοιξη είναι η τέλεια στιγμή για να διορθώσετε αυτό το πρόβλημα. Με τα δάχτυλά σας, ελέγξτε κάθε φυτό ξεχωριστά. Το στέμμα πρέπει να βρίσκεται ακριβώς στο επίπεδο του εδάφους. Ούτε πιο ψηλά, ούτε πιο χαμηλά. Αν είναι θαμμένο, απομακρύνετε απαλά το χώμα γύρω του. Αν οι ρίζες φαίνονται, προσθέστε λίγο φρέσκο χώμα για να τις σκεπάσετε. Αυτή η μικρή διόρθωση, που παίρνει μόνο μερικά δευτερόλεπτα για κάθε φυτό, μπορεί να σώσει τη ζωή τους. Είναι από εκείνες τις μικρές λεπτομέρειες που κάνουν τον επαγγελματία να ξεχωρίζει από τον ερασιτέχνη. Μην το προσπεράσετε. Ένα άλλο μυστικό που πολλοί αγνοούν είναι ο αερισμός του εδάφους. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα, το χώμα γύρω από τις φράουλες συμπιέζεται πάρα πολύ. Οι συνεχόμενες βροχές δημιουργούν μια σκληρή κρούστα στην επιφάνεια. Αυτή η κρούστα λειτουργεί σαν ένας τείχος που εμποδίζει το νερό και το οξυγόνο να φτάσουν στις ρίζες. Και χωρίς οξυγόνο, οι ρίζες ασφικτιούν. Τι πρέπει να κάνετε λοιπόν? Πάρτε ένα μικρό σκαλιστήρι χειρός. Με πολύ απαλές και προσεκτικές κινήσεις, ξύστε ελαφρά την επιφάνεια του χώματος γύρω από τα φυτά. Επαναλαμβάνω, πολύ ελαφρά. Δεν θέλουμε να σκάψουμε βαθιά, γιατί όπως είπαμε, οι ρίζες της φράουλας βρίσκονται πολύ κοντά στην επιφάνεια. Το μόνο που θέλουμε είναι να σπάσουμε αυτή τη σκληρή χειμωνιάτικη κρούστα. Αυτή η απλή κίνηση λειτουργεί σαν μια βαθιά ανάσα ανακούφισης για το φυτό. Το νερό της άνοιξης θα μπορεί πλέον να διεισδύσει σωστά και τα θρεπτικά συστατικά θα φτάσουν ακριβώς εκεί που πρέπει. Επιπλέον, σκαλίζοντας ελαφρά, καταστρέφετε τα πρώτα μικρά αγριόχορτα που προσπαθούν να κλέψουν την τροφή από τις φράουλες σας. Και κάπου εδώ πρέπει να καταρρίψουμε έναν από τους μεγαλύτερους μύθους της ανοιξιάτικης κυπουρικής. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι μόλις μπει η άνοιξη, πρέπει να αρχίσουν να ποτίζουν τις φράουλες τους με τις ώρες, κάθε μέρα. Αυτό είναι ένα τεράστιο λάθος. Ναι, το φυτό ξυπνάει, αλλά το έδαφος στην αρχή της άνοιξης είναι συνήθως ήδη αρκετά υγρό από τον χειμώνα. Οι θερμοκρασίες δεν είναι ακόμα τόσο υψηλές, ώστε το νερό να εξατμίζεται γρήγορα. Αν ρίξετε πολύ νερό τώρα, το μόνο που θα καταφέρετε είναι να παγώσετε τις ρίζες και να προκαλέσετε σάπισμα. Πώς λοιπόν θα ξέρετε πότε να ποτίσετε? Ο κανόνας είναι απλός. Βάλτε το δάχτυλό σας μέσα στο χώμα, περίπου 5 εκατοστά βαθιά. Αν το νιώθετε υγρό, μην ποτίσετε. Περιμένετε μερικές μέρες. Αν είναι στεγνό, δώστε τους μια μέτρια ποσότητα νερού, πάντα νωρίς το πρωί. Ποτίζοντας το πρωί, δίνετε στα φύλλα τον χρόνο να στεγνώσουν πριν πέσει η νύχτα. Αυτό μειώνει δραματικά τις πιθανότητες να εμφανιστούν ασθένειες. Θυμηθείτε, το πολύ νερό την άνοιξη είναι χειρότερο από το λίγο νερό. Η υπομονή είναι αρετή στον κήπο. Ας προχωρήσουμε τώρα στη διατροφή.
Το ανοιξιάτικο ξύπνημα απαιτεί πολλή ενέργεια. Το φυτό πρέπει να βγάλει νέα φύλλα, να ετοιμάσει τα λουλούδια του και τελικά να μας δώσει φρούτα. Γι' αυτό, η πρώτη λίπανση της χρονιάς είναι ίσως η πιο καθοριστική. Όμως προσοχή, δεν κάνουν όλα τα λιπάσματα για τις φράουλες. Αν χρησιμοποιήσετε ένα λίπασμα με υπερβολικά πολύ άζωτο, θα συμβεί κάτι εντυπωσιακό αλλά καταστροφικό. Το φυτό σας θα βγάλει τεράστια πανέμορφα καταπράσινα φύλλα. Θα μοιάζει με τον βασιλιά του κήπου. Αλλά όταν έρθει η ώρα της συγκομιδής, δεν θα βρείτε σχεδόν καμία φράουλα. Το άζωτο ενισχύει το φύλλωμα εις βάρος των καρπών. Αυτό που χρειάζονται πραγματικά οι φράουλες την άνοιξη είναι το κάλιο και ο φόσφορος. Αυτά τα δύο στοιχεία είναι υπεύθυνα για τα δυνατά λουλούδια και τα μεγάλα, γλυκά φρούτα. Αναζητήστε ένα ισορροπημένο, βιολογικό λίπασμα ειδικό για φράουλες ή για φυτά που παράγουν καρπούς. Σκεφτείτε το σαν τη διατροφή ενός αθλητή πριν από έναν μεγάλο αγώνα. Δεν χρειάζεται περιττό βάρος, χρειάζεται καθαρή στοχευμένη ενέργεια. Μιλώντας για διατροφή, υπάρχει ένα υλικό που αποτελεί τον απόλυτο θησαυρό για τις φράουλες σας. Και αυτό δεν είναι άλλο από το καλό παλιό κομπόστ. Η προσθήκη μιας λεπτής στρώσης κομπόστ γύρω από τη βάση του φυτού, αφού πρώτα έχετε καθαρίσει και σκαλίσει το έδαφος, κάνει θαύματα. Το κομπόστ δεν είναι απλώς τροφή. Είναι ένα ζωντανό οικοσύστημα. Περιέχει εκατομμύρια ωφέλιμους μικροοργανισμούς που δουλεύουν ασταμάτητα για εσάς. Αυτοί οι μικροοργανισμοί διασπούν τα θρεπτικά συστατικά του εδάφους και τα κάνουν εύκολα αφομοιώσιμα από τις ρίζες της φράουλας. Επιπλέον, το κομπόστ βελτιώνει τη δομή του εδάφους. Βοηθάει το αμμώδες χώμα να κρατάει την απαραίτητη υγρασία και κάνει το αργυλώδες χώμα να στραγγίζει καλύτερα. Είναι ο τέλειος ρυθμιστής. Μια χούφτα ποιοτικό κομπόστ αναφυτό, απλωμένο προσεκτικά σε απόσταση λίγων εκατοστών από το κεντρικό στέμμα, είναι η καλύτερη επένδυση που μπορείτε να κάνετε αυτή τη στιγμή. Τα αποτελέσματα στην γεύση των φρούτων θα σας αφήσουν άφωνους. Και τώρα, ερχόμαστε στο βήμα που κρύβεται πίσω από το ίδιο το όνομα αυτού του φυτού στα αγγλικά. Τη λέξη strawberry. Το πρώτο συνθετικό σημαίνει άχυρο. Και υπάρχει πολύ σοβαρός λόγος για αυτό. Μόλις τα φυτά σας καθαριστούν, το χώμα αεριστεί και πέσει η πρώτη τροφή, πρέπει οπωσδήποτε να καλύψετε το έδαφος γύρω τους. Αυτή η τεχνική ονομάζεται εδαφοκάλυψη. Αν αφήσετε τις φράουλες να ακουμπήσουν στο γυμνό χώμα, όταν βρέξει, η λάσπη θα πιτσιλήσει τα φρούτα. Αυτό σημαίνει βρώμικες φράουλες που θα σαπίσουν πριν καν οριμάσουν. Απλώνοντας μια παχιά στρώση από καθαρό άχυρο γύρω από κάθε φυτό, δημιουργείται ένα προστατευτικό στρώμα. Τα φρούτα θα αναπτυχθούν πάνω σε αυτό το καθαρό, στεγνό κρεβάτι, μακριά από τους μύκητες του εδάφους. Αλλά το άχυρο κάνει και κάτι άλλο. Κρατάει την υγρασία στο έδαφος όταν οι θερμοκρασίες αρχίσουν να ανεβαίνουν και εμποδίζει τα ζυζάνια να φυτρώσουν και να πνίξουν τα φυτά σας. Είναι ένα βήμα που δεν πρέπει να παραλείψετε ποτέ αν θέλετε επαγγελματικά αποτελέσματα. Αν δεν μπορείτε να βρείτε καθαρό άχυρο, μην απελπίζεστε. Υπάρχουν εξαιρετικές εναλλακτικές λύσεις για την εδαφοκάλυψη. Μια από τις καλύτερες επιλογές είναι οι πευκοβελώνες. Οι πευκοβελώνες είναι φανταστικές για τις φράουλες, γιατί διασπώνται πολύ αργά και προσθέτουν μια ελαφριά οξύτητα στο έδαφος. Και μαντέψτε! Οι φράουλες λατρεύουν το ελαφρώς όξινο χώμα. Έτσι, σκοτώνετε 2 πουλιά με μία πέτρα. Προστατεύετε τα φρούτα και ρυθμίζετε το pH του εδάφους φυσικά. Μια άλλη επιλογή είναι τα ξερά φύλλα από δέντρα, αρκεί να τα έχετε θρηματίσει πρώτα. Αυτό που πρέπει οπωσδήποτε να αποφύγετε είναι να χρησιμοποιήσετε φρέσκο πράσινο γρασίδι που μόλις κουρέψατε. Το φρέσκο γρασίδι είναι γεμάτο υγρασία, κολλάει σαν λάσπη και καθώς αποσυντίθεται, ανεβάζει υψηλές θερμοκρασίες που μπορούν κυριολεκτικά να κάψουν τις ευαίσθητες ρίζες της φράουλας. Μείνετε στα στεγνά, οργανικά υλικά και τα φυτά σας θα είναι ασφαλή. Καθώς η άνοιξη προχωρά και η θερμοκρασία ανεβαίνει, η νέα τρυφερή ανάπτυξη των φυτών σας θα προσελκύσει κάποιους ανεπιθύμητους επισκέπτες. Μιλάω φυσικά για τα σαλιγκάρια και τους γυμνοσάλιαγγες. Αυτά τα πλάσματα λατρεύουν τα φρέσκα φύλλα της φράουλας όσο και εμείς τα φρούτα της. Συνήθως
Επιτίθενται τη νύχτα και το πρωί ξυπνάτε αντικρίζοντας φύλλα γεμάτα τεράστιες τρύπες. Για να προστατεύσετε τα φυτά σας τώρα την άνοιξη, πριν καν εμφανιστούν τα φρούτα, πρέπει να στήσετε γραμμές άμυνας. Μια πολύ αποτελεσματική και οικολογική λύση είναι τα τσόφλια των αυγών. Σπάστε τα τσόφλια σε μικρά κοφτερά κομμάτια και δημιουργήστε έναν κύκλο γύρω από κάθε φυτό. Τα σαλιγκάρια μισούν να σέρνονται πάνω σε αυτές τις αιχμηρές ακμές. Μια άλλη λύση είναι η στάχτη από ξύλα. Η στάχτη στεγνώνει το σώμα τους και τα κρατάει μακριά. Το κλειδί είναι να δράσετε προληπτικά, πριν τα φυτά σας γίνουν ο μπουφές της γειτονιάς. Μην περιμένετε να δείτε τη ζημιά για να πάρετε μέτρα. Ένας άλλος σημαντικός κίνδυνος στην άνοιξη είναι τα πουλιά. Τα πουλιά είναι πανέξυπνα και παρακολουθούν τον κήπο σας. Βλέπουν την πράσινη ανάπτυξη και ξέρουν ότι σύντομα θα ακολουθήσουν τα λουλούδια και τα κόκκινα φρούτα. Αν περιμένετε μέχρι οι φράουλες να γίνουν κόκκινες για να τις προστατεύσετε, θα είναι ήδη πολύ αργά. Θα ξυπνήσετε ένα πρωί και όλα τα γλυκά φρούτα θα είναι μισοφαγωμένα. Η άνοιξη είναι η εποχή για να τοποθετήσετε τα προστατευτικά σας δίχτυα. Στήστε μια ελαφριά κατασκευή πάνω από το παρτέρι σας και απλώστε το ειδικό δίχτυ για τα πουλιά. Βεβαιωθείτε ότι το δίχτυ δεν ακουμπάει πάνω στα ίδια τα φυτά, για να έχουν χώρο να αναπτυχθούν. Εναλλακτικά, μπορείτε να κρεμάσετε παλιά CD ή γυαλιστερές κορδέλες που κουνιούνται με τον αέρα και αντανακλούν το φως. Οι ξαφνικές αντανακλάσεις τρομάζουν τα πουλιά και τα κρατούν μακριά. Η προετοιμασία τώρα εξασφαλίζει ότι εσείς, και όχι τα πουλιά, θα απολαύσετε τους κόπους σας. Ας συζητήσουμε τώρα για ένα φαινόμενο που μπερδεύει πολλούς κυπουρούς. Τους ανοιξιάτικους δρομείς. Οι δρομείς είναι εκείνα τα μακριά λεπτά κλαδιά που πετάει το φυτό της φράουλας, τα οποία απλώνονται στο χώμα για να δημιουργήσουν νέα μικρά φυτά. Ενώ αυτό φαίνεται υπέροχο αν θέλετε να πολλαπλασιάσετε τον κήπο σας, την άνοιξη είναι μεγάλο λάθος να τα αφήσετε. Η δημιουργία ενός νέου φυτού απαιτεί τεράστια ποσότητα ενέργειας από το μητρικό φυτό. Αν η φράουλα ξοδεύει την ενέργειά της για να φτιάξει μωρά, δεν θα έχει αρκετή δύναμη για να φτιάξει μεγάλα και γλυκά φρούτα. Επομένως, ο κανόνας για την άνοιξη είναι σκληρός αλλά απαραίτητος. Κόψτε αμέσως όλους τους δρομείς, μόλις τους δείτε να εμφανίζονται. Χρησιμοποιήστε το ψαλίδι σας και κόψτε τους κοντά στη βάση. Με αυτόν τον τρόπο, στέλνετε ένα ξεκάθαρο μήνυμα στο φυτό. Του λέτε να συγκεντρωθεί αποκλειστικά στην παραγωγή των φρούτων. Αν θέλετε να πολλαπλασιάσετε τις φράουλες σας, αφήστε τους δρομείς να αναπτυχθούν ελεύθερα αργά το καλοκαίρι, αφού έχετε τελειώσει με τη συγκομιδή. Η τοποθεσία και το φως του ήλιου είναι κρίσιμοι παράγοντες που συχνά αγνοούνται την άνοιξη. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα, τα κοντινά δέντρα ή οι θάμνοι μπορεί να έχουν ψηλώσει ή να έχουν βγάλει πυκνά φύλλα, δημιουργώντας νέες σκιές στον κήπο σας. Οι φράουλες είναι φυτά που λατρεύουν τον ήλιο. Χρειάζονται τουλάχιστον 6 με 8 ώρες άμεσης, απρόσκοπτης ηλιοφάνειας κάθε μέρα για να παράγουν πολλά άνθη και τα πιο γλυκά φρούτα. Ο ήλιος είναι κυριολεκτικά η πηγή της γλύκας τους. Αν διαπιστώσετε ότι το παρτέρι σας σκιάζεται, πάρτε το κλαδευτήρι σας και αραιώστε τα γύρω φυτά που κρύβουν το φως. Αν οι φράουλες σας βρίσκονται σε γλάστρες, η λύση είναι ακόμα πιο απλή. Μετακινήστε τις γλάστρες στο πιο φωτεινό και ηλιόλουστο σημείο του μπαλκονιού σας. Η άνοιξη είναι η περίοδος που το φυτό συνθέτει τα σάκχαρα που θα αποθηκεύσει στους καρπούς. Λιγότερος ήλιος σημαίνει πιο ξινές και μικρές φράουλες. Δώστε τους το φως που δικαιούνται. Ξέρετε ότι οι φράουλες έχουν φίλους και εχθρούς μέσα στον κήπο. Η συγκαλλιέργεια είναι μια πανάρχαιη τεχνική που μπορείτε να εφαρμόσετε τώρα την άνοιξη με εκπληκτικά αποτελέσματα. Αν φυτέψετε δίπλα στις φράουλες σας φυτά της οικογένειας του κρεμμυδιού, όπως σκόρδα ή μικρά κρεμμυδάκια, θα δημιουργήσετε μια αόρατη ασπίδα προστασίας. Η έντονη μυρωδιά του σκόρδου μπερδεύει και διώχνει μακριά πολλά έντομα και παράσιτα που προσπαθούν να εντοπίσουν τις γλυκές φράουλες. Είναι ένα φυσικό έντομο αποθητικό. Αντίθετα, πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί τι δεν θα φυτέψετε κοντά τους. Ποτέ μην φυτεύετε φράουλες δίπλα σε ντομάτες, πατάτες, μελιτζάνες ή πιπεριές. Αυτά τα φυτά είναι επιρρεπή σε μια ασθένεια του εδάφους που ονομάζεται βερτισιλίωση
η οποία μπορεί εύκολα να μεταδοθεί και να αφανίσει τις φράουλες σας. Διαλέξτε τους γείτονες των φυτών σας με σοφία και ο κήπος σας θα ευημερήσει ολόκληρη τη σεζόν. Ένας από τους μεγαλύτερους εφιάλτες του ανοιξιάτικου κήπου είναι ο όψιμος παγετός. Εκεί που νομίζετε ότι ο καιρός έχει ζεστάνει και τα φυτά σας είναι γεμάτα υπέροχα λευκά λουλούδια, ξαφνικά η θερμοκρασία πέφτει τη νύχτα κάτω από το 0. Αυτό μπορεί να είναι καταστροφικό. Αν δείτε τα κέντρα από τα λουλούδια της φράουλας να γίνονται μαύρα αντί για κίτρινα, σημαίνει ότι το λουλούδι πάγωσε. Αυτό το λουλούδι δεν πρόκειται ποτέ να γίνει φράουλα. Για να το αποφύγετε αυτό, πρέπει να παρακολουθείτε τον καιρό. Αν η μετεωρολογία προβλέπει κρύες νύχτες την άνοιξη, σκεπάστε τα φυτά σας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ειδικό γεωύφασμα προστασίας ή ακόμα και παλιά σεντόνια από το σπίτι. Απλώστε τα απαλά πάνω από τα φυτά το σούρουπο, στερεώστε τα στις άκρες για να μην τα πάρει ο αέρας και βγάλτε τα το επόμενο πρωί μόλις βγει ο ήλιος. Αυτή η απλή κίνηση, που παίρνει 5 λεπτά, μπορεί να σώσει εκατοντάδες φρούτα από το βέβαιο θάνατο. Καθώς τα λευκά λουλούδια της φράουλας αρχίζουν να ανθίζουν με το καλό, η προσοχή μας πρέπει να στραφεί στους πραγματικούς εργάτες του κήπου, τις μέλισσες. Για να μεταμορφωθεί ένα λουλούδι σε μια τέλεια σχηματισμένη συμμετρική φράουλα, χρειάζεται εξαιρετική επικονίαση. Κάθε μικροσκοπικός σπόρος πάνω στη φράουλα πρέπει να γονιμοποιηθεί. Αν η επικονίαση δεν είναι σωστή, θα έχετε φράουλες με παράξενα σχήματα, ζαρωμένες ή πολύ μικρές. Η άνοιξη είναι η εποχή για να προσελκύσετε τους επικονιαστές. Φυτέψτε μερικά λουλούδια γύρω από το παρτέρι με τις φράουλες, όπως κατιφέδες ή μποράγκο. Τα έντονα χρώματα αυτών των λουλουδιών θα λειτουργήσουν σαν φάρος για τις μέλισσες. Όταν οι μέλισσες έρθουν για αυτά τα λουλούδια, σίγουρα θα επισκεφθούν και τις φράουλες σας. Επίσης, αποφύγετε απολύτως τη χρήση χημικών εντομοκτώνων στον κήπο σας αυτή την περίοδο. Τα φάρμακα δεν ξεχωρίζουν τα καλά από τα κακά έντομα. Αν σκοτώσετε τις μέλισσες, αποχαιρετήστε τη σοδιά σας. Η διαχείριση του χώρου μεταξύ των φυτών είναι άλλο ένα κλειδί για την υγεία τους. Την άνοιξη, τα φυτά μεγαλώνουν γρήγορα και φουντώνουν. Αν έχετε φυτέψει τις φράουλες πολύ κοντά τη μία στην άλλη, σύντομα θα δημιουργηθεί μια πυκνή ζούγκλα από φύλλα. Αυτό το περιβάλλον συγκρατεί την υγρασία και εμποδίζει τον αέρα να περάσει. Όπως είπαμε και νωρίτερα, η στάσιμη υγρασία είναι ο καλύτερος φίλος των μυκήτων. Αν δείτε ότι τα φυτά σας είναι υπερβολικά στριμωγμένα, ίσως χρειαστεί να πάρετε μια δύσκολη απόφαση. Θυσιάστε ένα ή 2 φυτά. Αφαιρέστε τα εντελώς για να δημιουργήσετε κενά, επιτρέποντας στον αέρα να κυκλοφορεί ελεύθερα σαν ένα απαλό αεράκι ανάμεσα στα υπόλοιπα. Ένας αραιός και καλά αεριζόμενος κήπος είναι πολύ πιο παραγωγικός και υγιής από έναν συνοστισμένο. Κάθε φυτό χρειάζεται τον προσωπικό του χώρο για να αναπνεύσει και να λάμψει στον ανοιξιάτικο ήλιο. Φτάνοντας προς το τέλος της άνοιξης, η εικόνα των φυτών αρχίζει να αλλάζει δραματικά. Τα πέταλα από τα λουλούδια αρχίζουν να πέφτουν και στη θέση τους εμφανίζονται μικρά πράσινα σφαιρίδια. Αυτές είναι οι μελλοντικές σας φράουλες. Αυτό είναι το σημείο καμπής όλης της σεζόν. Εδώ είναι που η στρατηγική μας στο πότισμα πρέπει να αλλάξει εντελώς. Ενώ στην αρχή της άνοιξης είπαμε να ποτίζουμε με μέτρο, τώρα που τα φρούτα αρχίζουν να μεγαλώνουν, το φυτό χρειάζεται σταθερή και επαρκή υγρασία. Η φράουλα αποτελείται κατά 90% από νερό. Αν το φυτό διψάσει αυτή την κρίσιμη περίοδο ανάπτυξης των καρπών, οι φράουλες θα παραμείνουν μικρές και σκληρές. Αυξήστε τη συχνότητα του ποτίσματος, αλλά προσέξτε, πάντα το πρωί και πάντα ποτίζοντας το έδαφος, όχι τα φύλλα και τους καρπούς. Το νερό πρέπει να πηγαίνει κατευθείαν στις ρίζες, κάτω από το στρώμα του άχυρου που βάλαμε νωρίτερα. Έτσι, το φυτό θα έχει όλα τα εφόδια για να γεμίσει τα φρούτα με χυμούς. Συνοψίζοντας όλη αυτή την πορεία της άνοιξης, καταλαβαίνουμε ότι η φροντίδα της φράουλας δεν είναι απλώς μια πράξη. Είναι μια συνεχή παρατήρηση. Κάθε μέρα βγείτε στον κήπο σας. Κοιτάξτε τα φύλλα, ψάξτε για τυχόν προβλήματα κάτω από το φύλλωμα, νιώστε το χώμα με τα χέρια σας. Τα φυτά μιλούν, αρκεί να ξέρουμε να τα ακούμε.
Αν ακολουθήσετε κατά γράμμα αυτά τα βήματα που συζητήσαμε, το αυστηρό καθάρισμα των νεκρών φύλων, τον αερισμό, τη σωστή βιολογική λίπανση, την προστατευτική εδαφοκάλυψη, την κοπή των δρομέων και την παρακολούθηση του καιρού. Σας εγγυώμαι ότι φέτος θα ζήσετε κάτι πρωτόγνωρο. Θα έχετε φυτά δυνατά, χωρίς αρρώστιες, που θα λυγίζουν κάτω από το βάρος εκατοντάδων καρπών. Η άνοιξη είναι η περίοδος προετοιμασίας και το καλοκαίρι είναι η εποχή της ανταμοιβής. Δώστε στα φυτά σας την προσοχή που τους αξίζει τώρα και ετοιμαστείτε για τη μεγαλύτερη συγκομιδή της ζωής σας. Είδατε λοιπόν ότι η επιτυχία δεν είναι θέμα τύχης. Το καθάρισμα, ο αερισμός και η προστασία που εφαρμόζουμε την άνοιξη είναι οι πραγματικοί πρωταγωνιστές για μια επική σοδιά. Αυτές οι απλές αλλά καθοριστικές κινήσεις κάνουν τη διαφορά ανάμεσα σε μερικές μαραμένες φράουλες και σε έναν κήπο γεμάτο τεράστια κατακόκκινα φρούτα. Τώρα ξέρετε ακριβώς τι πρέπει να κάνετε. Μην αφήσετε την άνοιξη να περάσει ανεκμετάλλευτη. Βγείτε έξω, φορέστε τα γάντια σας και δώστε στις φράουλες σας τη φροντίδα που διψούν να λάβουν. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το σημερινό βίντεο. Αν βρήκατε αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες, κάντε αμέσως εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το κουμπί του «Μου αρέσει» για να μην χάνετε κανένα από τα μυστικά κυπουρικής που μοιραζόμαστε. Και τώρα, θέλω να ρωτήσω εσάς. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίσατε ποτέ με τις φράουλες σας? Ήταν τα έντομα, ο καιρός ή κάτι άλλο? Γράψτε μου στα σχόλια παρακάτω, θέλω πολύ να διαβάσω τις εμπειρίες σας και να συζητήσουμε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.